Γεια σας κορίτσια, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Ειρήνη. Πάμε να σας δείξω πώς να φτιάξουμε αυτό το υπέροχο σχέδιο για runner. Είναι ένα φανταστικό σχέδιο, από ό,τι βλέπετε. Σχηματίζεται μισό κοχύλι σαν σαλιγκάρι. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατάτε το κουδουνάκι για τα νέα βίντεο που ανεβάζω καθημερινά. Το χεράκι μου αρέσει για να φτιάχνετε τα σχέδια και να τα μοιράζετε με τις φίλες σας. Σκοπός είναι πάντα να μοιραζόμαστε τα σχέδια. Κορίτσα, στο συγκεκριμένο σχέδιο θα το κάνουμε εγώ σε λαδί χρώμα, δηλαδή μονόχρωμο. Εδώ στη φωτογραφία είναι δίχρωμο. Θα σας εξηγήσω σε άλλο βίντεο πώς μπορούμε να κάνουμε δίχρωμο το συγκεκριμένο σχέδιο. Όπως γνωρίζετε, στο κανάλι έχουμε ρυθμίσεις. Πάμε την ταχύτητα στο επίπεδο το οποίο πλέκει κάθε μια μας και ενημερώνω σιγά σιγά με υπότιτλους. Πάμε να το αρχίσουμε. Λοιπόν κορίτσα, έχω κάνει τις 3 μου αλυσίδες, θα περάσω απέναντι 1, 2, 3. Στην τρίτη αλυσίδα θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου ώστε να κλείσω με βουβό και έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6 σειρές. Πάμε να κάνουμε την 7η μας σειρά, την οποία θα κάνουμε 7 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Θα πάρω κλωστή, θα πατήσω επάνω στο ποδαράκι και θα κάνω ένα ποδαράκι. Στη συνέχεια 4 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4. Θα πάρω κλωστή, θα περάσω δίπλα, θα κάνω πάλι ποδαράκι, 4 αλυσίδες. Θα πάρω κλωστή, στο διπλανό ποδαράκι θα πατήσω, θα τραβήξω και θα κάνω ποδαράκι. Αυτό κορίτσα θα το κάνουμε γύρω γύρω μέχρι να τελειώσουμε τη σειρά μας. Λοιπόν κορίτσα, πάμε να κλείσουμε την 7η μας σειρά κάνοντας τις 4 μου αλυσίδες. 1, 2, 3, 4 απέναντι, 1, 2 στην τρίτη αλυσίδα το βελονάκι μου μέσα, τραβάω την κλωστή μου, κλείνω με βουβό, συνεχίζω να κάνω 7 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 1, 7. Θα πάρω κλωστή, θα πατήσω επάνω στο ποδαράκι, θα τραβήξω, θα κάνω ένα ποδαράκι, κλείνοντας τις 2 πρώτες φυλές και μετά θα κλείσω τις άλλες μου 2, 4 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4. Θα πάρω κλωστή, επάνω στο ποδαράκι θα πατήσω, θα τραβήξω, θα κάνω ένα ποδαράκι, 4 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4. Θα πάρω κλωστή και θα περάσω δίπλα και θα κάνω ποδαράκι. Αυτό κορίτσα θα το κάνουμε γύρω γύρω μέχρι να τελειώσουμε την 8η σειρά. Και από την ένατη μας σειρά θα αρχίσουμε να βάζουμε το σχέδιό μας. Κορίτσα, πάμε να κλείσουμε την 8η μας σειρά κάνοντας 4 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4. Θα περάσω απέναντι 1, 2. Στην τρίτη μου αλυσίδα θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου και θα την περάσω μέσα από τη θηλιά ώστε να κλείσω με ένα βουβό. Τώρα από εδώ και πάμε κορίτσα θα κάνουμε το σχέδιο. Συνολικά γύρω γύρω έχουμε βάλει 36 ποδαράκια, που σημαίνει ότι εγώ θα παίξω μόνο στα 18, στα μισά. Ό,τι κάνω από τη μία μεριά θα το κάνω και αργότερα από την άλλη. Πάμε να αρχίσουμε να κάνουμε τη μία μας μεριά και θα κάνουμε 1, 2, 3 αλυσίδες στον αέρα, θα πάρω κλωστή, θα πατήσω επάνω στο ποδαράκι, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι, άρα θα έχω 2 ποδαράκια μαζί με τις αλυσίδες. Συνεχίζουμε να κάνουμε 2 μόνο αλυσίδες, θα μπω εδώ που έχω το κενό μου, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή, θα κλείσω και τις 2 μου θηλιές με ένα άριχτο, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, επάνω στο ποδαράκι θα πατήσω και θα κάνω ποδαράκι 1 και στο ίδιο σημείο θα πάρω κλωστή, θα πατήσω να κάνω άλλο ένα ποδαράκι. Συνολικά από ό,τι βλέπετε κορίτσα έχω 2 ποδαράκια στο καθένα. Τώρα συνεχίζω 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, θα μπω μέσα, θα τραβήξω και θα κλείσω με ένα άριχτο. 1, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή επάνω στο ποδαράκι, θα πατήσω, θα τραβήξω, θα κάνω ένα και άλλο ένα, 2 ποδαράκια. Αυτό θα το κάνουμε γύρω γύρω και
Από την 11η σειρά θα αρχίσουμε να φτιάχνουμε το ολοκληρωμένο μας σχέδιο. Εγώ όταν το τελειώσω θα σας πω τη συνέχεια. Λοιπόν κορίτσα, έχω κάνει τα 2 ποδαράκια, θα κάνουμε τις 2 μας αλυσίδες. Θα μπω εδώ στο κενό, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω και τις 2 μου θηλιές με ένα άριχτο, 2 αλυσίδες και 1, 2, 3 στην κορφή το βελονάκι μου, τραβάω και κλείνω με βουβό και την άλλη μου κλωστή. Συνεχίζω να κάνω 1, 2 και 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και θα περάσω στο διπλανό ποδαράκι, θα πατήσω επάνω του, θα τραβήξω, θα κάνω 1 ποδαράκι ακόμα, άρα έχω 2 στην κάτω σειρά, 2 θα έχω και σε αυτή μου τη σειρά, 4 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, θα πάρω κλωστή, θα πατήσω επάνω στο πρώτο ποδαράκι, θα τραβήξω και θα κάνω 1 ποδαράκι, θα πάρω κλωστή, θα πάω στο διπλανό ποδαράκι, θα πατήσω και εκεί θα τραβήξω και εκεί 1 ποδαράκι. Συνεχίζω να κάνω 4 αλυσίδες, 1, 2, 3 και 4, θα πάρω κλωστή ακριβώς επάνω εδώ στο ποδαράκι, θα τραβήξω, θα κάνω 1 ποδαράκι, θα πάρω κλωστή, πάνω στο ποδαράκι τραβάω άλλο 1 ποδαράκι. Κορίτσα, ό,τι έκανα σε αυτό μου το σημείο θα το κάνετε γύρω γύρω μέχρι να τελειώσουμε και τη 10η μας σειρά και για να μπούμε στην 11η με το σχέδιό μας. Κορίτσα, βλέπετε ως που το έχω φτάσει. Τώρα έχω κάνει τις 4 μου αλυσίδες, θα περάσω απέναντι 1, 2, 3. Στην τρίτη μου αλυσίδα θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω με βουβό και στη συνέχεια θα κάνω 1, 2, 3 αλυσίδες στον αέρα, θα πάρω κλωστή. Στο πρώτο ποδαράκι που θα συναντήσω θα πατήσω μια φορά και θα κάνω ποδαράκι. Άρα στο πρώτο θα έχω 2, θα πάρω κλωστή, στο επόμενο ποδαράκι θα πατήσω μια φορά επάνω του ώστε να έχω 1 ποδαράκι. Θα συνεχίσω κάνοντας 2 αλυσίδες, θα πάω εδώ ακριβώς που έχω τις 4, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω με άριχτο και 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή στο πρώτο ποδαράκι, θα πατήσω, θα τραβήξω και θα κάνω 1 ποδαράκι, θα πάρω κλωστή στο ίδιο σημείο άλλο 1 ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή στο επόμενο ποδαράκι, μία φορά θα πατήσω επάνω του. Βλέπετε τι έχουμε κάνει. Τώρα πάλι 2 αλυσίδες. Θα περάσω δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω με άριχτο και 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή επάνω στο πρώτο ποδαράκι που θα συναντάω, θα πατάω 2 φορές. Μία και άλλη μία 2 φορές. Θα περάσω δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κάνω 1 ποδαράκι. Αυτό κορίτσα θα το κάνουμε στα 18 ποδαράκια. Έχω κάνει τα 3, πάω να κάνω και τα άλλα 15 με τον ίδιο τρόπο και μόλις κάνω τα 18 θα σας πω τη συνέχεια. Κορίτσα, όταν εννοώ 18 ποδαράκια εννοώ αυτά τα ποδαράκια που είναι στην κάτω σειρά. 1, 2, 3, θα μετρήσετε συνολικά 18. Λοιπόν κορίτσα, τελείωσα, έκανα 18 φορές, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Τώρα τι θα κάνουμε, θα γυρίσουμε το πλεκτό μας, ώστε να πάω να κάνω 3 αλυσίδες στον αέρα, θα πάρω κλωστή, θα πάω στο διπλανό ποδαράκι, θα πατήσω, θα τραβήξω, θα κάνω 1 ποδαράκι, θα πάρω κλωστή στο επόμενο ποδαράκι επάνω, θα πατήσω, θα τραβήξω και εκεί 1 ποδαράκι. Στη συνέχεια θα κάνουμε 4 αλυσίδες, 2, 3, 4, θα πάρω κλωστή στο επόμενο ποδαράκι που θα συναντήσω στα 3, θα πάω από πάνω και θα κάνω από 1 ποδαράκι στο καθένα, συνολικά θα κάνουμε 3 ποδαράκια. 1, παίρνω κλωστή, πάω στο δεύτερο, ώστε και εκεί να κάνω άλλο 1 ποδαράκι. Συνεχίζουμε. Παίρνοντας πάντα κλωστή και πατώντας επάνω στο ποδαράκι, τραβάω και κάνω 1 ποδαράκι. Ό,τι κάναμε από εδώ μέχρι τα εδώ θα το κάνουμε κορίτσα μέχρι να τελειώσουμε τη σειρά μας, που σημαίνει ότι θα περάσω απέναντι κάνοντας 4 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4. Θα πάρω κλωστή, επάνω στο ποδαράκι θα πατήσω, θα τραβήξω, θα κάνω 1 ποδαράκι και θα πάω να κάνω και τα άλλα 2 ποδαράκια, 1 στο καθένα. Βλέπετε, αυτό γύρω γύρω μέχρι να τελειώσω και τα υπόλοιπα ποδαράκια μου.
Και εμείς θα τα πούμε στο τρίτο μέρος του βίντεο μας. Προς το παρόν, γεια σας.